Υπάρχει ένας ήσυχος τύπος ανθρώπου που δεν ταιριάζει πάντα εύκολα στον θόρυβο του κόσμου. Ακούει περισσότερο από ό,τι μιλά. Παρατηρεί πως πέφτει το φως μέσα σε ένα δωμάτιο και σκέφτεται πως κινείται ο χρόνος, πως τα πάντα αλλάζουν συνεχώς. Σταματά πριν απαντήσει, όχι επειδή αμφιβάλλει, αλλά επειδή ζυγίζει 10 διαφορετικές δυνατότητες ταυτόχρονα. Αυτοί είναι οι βαθιστόχαστοι. Οι άνθρωποι που περνούν περισσότερο χρόνο μέσα στο μυαλό τους παρά σε συζητήσεις, οι οποίοι μπορούν να μετατρέψουν μια και μόνο στιγμή σε ένα ολόκληρο σύμπαν σκέψης. Και αν υπήρξες ποτέ ένας από αυτούς, ξέρεις ότι δεν είναι εύκολο. Γιατί το να είσαι βαθιστόχαστος δεν αφορά μόνο την ευφυΐα. Αφορά την ευαισθησία. Αφορά το να βλέπεις τα στρώματα των πραγμάτων που οι περισσότεροι προσπερνούν. Είναι και δώρο και βάρος ταυτόχρονα. Και για να κατανοήσεις τους βαθιστόχαστους, πρέπει να καταλάβεις την ένταση ανάμεσα στον εσωτερικό τους κόσμο και τον εξωτερικό. Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι η πολλή σκέψη οδηγεί σε σύγχυση, αλλά για έναν βαθιστόχαστο η σκέψη είναι αναπνοή. Είναι ο τρόπος που επεξεργάζεται την ίδια την ύπαρξη. Δεν βλέπουν απλώς ένα δέντρο. Βλέπουν πώς είναι ριζωμένο στο χώμα, πώς γέρνει προς το φως, πώς η ζωή του καθρεφτίζει τη δική τους με αθέατους τρόπους. Βρίσκουν μεταφορές σε όλα. Μια συνομιλία γίνεται μελέτη συναισθημάτων. Η σιωπή γίνεται ερώτηση. Μια ματιά γίνεται ολόκληρη ιστορία. Ψυχολογικά, οι βαθιστόχαστοι διαθέτουν αυτό που οι ερευνητές ονομάζουν υψηλή τάση ενδοσκόπησης. Μια ροπή να αναλύουν όχι μόνο ό,τι συμβαίνει γύρω τους, αλλά και ό,τι συμβαίνει μέσα τους. Συνεχώς αναζητούν νόημα, ρωτούν γιατί, όχι για να είναι δύσκολοι, αλλά επειδή το γιατί είναι σαν οξυγόνο για αυτούς. Αυτό συνδέεται με δραστηριότητα σε μια περιοχή του εγκεφάλου που ονομάζεται δικτύωμα προεπιλεγμένης λειτουργίας, η οποία ενεργοποιείται όταν χανόμαστε σε σκέψεις ή ενδοσκόπηση. Είναι το ίδιο δίκτυο που φωτίζεται κατά τη δημιουργικότητα, τη φαντασία και τη μνήμη. Έτσι, το μυαλό ενός βαθιστόχαστου είναι μια θύελλα συνδέσεων που συνεχώς υφαίνουν, συγκρίνουν και αναστοχάζονται. Παρατηρούν μοτίβα στις σκέψεις, στους ανθρώπους, στον κόσμο γύρω τους. Μπορεί να δουν μια απλή χειρονομία, ένα βλέμμα ή μια σιωπή και να καταλάβουν περισσότερα από όσα λέγονται με λόγια. Αλλά αυτή η ίδια ικανότητα μπορεί να είναι απομονωτική. Ενώ οι άλλοι κινούνται στη ζωή αντιδρώντας, οι βαθιστόχαστοι παρατηρούν. Σταματούν, προσέχουν λεπτομέρειες, σκέφτονται πριν μιλήσουν και πολλές φορές, όταν είναι έτοιμοι, η συζήτηση έχει ήδη προχωρήσει. Έτσι μένουν σιωπηλοί. Και οι άλλοι μπερδεύουν αυτή τη σιωπή με αδιαφορία, ενώ στην πραγματικότητα είναι βάθος. Ένας βαθιστόχαστος δεν θέλει απλώς να μιλήσει. Θέλει να κατανοήσει. Επιθυμεί ουσιαστικές συζητήσεις. Αυτές που βυθίζονται πέρα από τα τετριμμένα, στα φόβους, στα όνειρα, την αρχιτεκτονική της ανθρώπινης καρδιάς. Η επιφανειακή κουβέντα τους κουράζει, ενώ οι περισσότεροι κολυμπούν στα ριχά της καθημερινής ζωής, οι βαθιστόχαστοι βουτούν για μαργαριτάρια στο βυθό της σκέψης. Αυτό το βάθος όμως έχει κόστος. Τους κάνει να υπεραντιδρούν, επαναλαμβάνουν γεγονότα, αναλύουν κάθε πρόταση, αναρωτιούνται τι σήμαινε κάτι, αν είπαν πολύ ή λίγο, αν θα έπρεπε να είχαν αντιδράσει διαφορετικά. Οι σκέψεις τους δεν είναι ποτέ γραμμικές. Τρέχουν σαν αόρατα νήματα που συνδέουν παρελθόν, παρόν και πιθανό μέλλον. Κάθε εμπειρία επανεξετάζεται και αποκτά νέα διάσταση, κάθε συναίσθημα ζυγίζεται και αναλύεται σε βάθος. Οι βαθιστόχαστοι νιώθουν έντονα, αλλά συχνά κρύβουν αυτή την ένταση πίσω από μια ήρεμη εμφάνιση. Τα συναισθήματα κινούνται σαν κύματα κάτω από την επιφάνεια, αόρατα αλλά ισχυρά, έτοιμα να αναδυθούν όταν κάτι τους αγγίξει πραγματικά. Συχνά προτιμούν τη μοναξιά ή την απομόνωση, όχι επειδή φοβούνται την κοινωνία, αλλά γιατί η ησυχία τους επιτρέπει να οργανώνουν τις σκέψεις τους, να κατανοούν τον εαυτό τους και τον κόσμο γύρω τους. Η ανάγκη τους για βαθιά κατανόηση τους κάνει να εκτιμούν την ποιότητα πάνω από την ποσότητα στις σχέσεις. Προτιμούν λίγους αλλά ουσιαστικούς φίλους, συζητήσεις που φωτίζουν την ψυχή και συνδέσεις που ανοίγουν νέα παράθυρα σκέψης. Το μυαλό τους είναι συνεχώς σε εγρήγορση, αναζητώντας σχέσεις, μοτίβα, νόημα και σύνδεση, ακόμη και όταν οι άλλοι γύρω τους αγνοούν αυτές τις λεπτομέρειες. Η ζωή ενός βαθιστόχαστου είναι λοιπόν μια διαρκής ισορροπία μεταξύ παρατήρησης και συμμετοχής, ανάμεσα στη σκέψη και το συναίσθημα, ανάμεσα στη σιωπή και τη λέξη. Είναι μια βαθιά εσωτερική εμπειρία που δεν μπορεί να περιοριστεί σε απλές περιγραφές. Είναι ζωντανή,
συνεχώς μεταβαλλόμενη και γεμάτη αναζητήσεις, συναισθήματα και σημασίες που μόνο ο ίδιος μπορεί να κατανοήσει πλήρως. Το μυαλό ενός βαθιστόχαστου γίνεται ένας ασταμάτητος κύκλος «τι αν», όχι επειδή είναι ανασφαλής, αλλά επειδή αντιλαμβάνονται λεπτομέρειες που οι περισσότεροι αγνοούν. Κάθε επιλογή δεν είναι απλώς μια απόφαση. Κάθε επιλογή έχει 12 πιθανές σημασίες, κάθε συναίσθημα κρυφές ρίζες, κάθε πράξη και αντίδραση αντιπροσωπεύει ένα δίκτυο σχέσεων και συνεπειών. Ο εγκέφαλός τους δεν σταματά μέχρι να βρει την αλήθεια ή έστω μια εκδοχή της που να μπορεί να κατανοήσει. Στην ψυχολογία υπάρχει ένας όρος που ονομάζεται μεταγνωσία, η ικανότητα να σκέφτεσαι τη δική σου σκέψη. Οι περισσότεροι άνθρωποι τη χρησιμοποιούν περιστασιακά. Για έναν βαθιστόχαστο, όμως, είναι καθημερινή πρακτική. Είναι σαν να παρακολουθούν τις σκέψεις τους από έξω, σαν να τις ζυγίζουν και να τις αμφισβητούν συνεχώς, προσπαθώντας να κατανοήσουν τα μοτίβα, τις αιτίες και τις συνέπειες. Αυτό τους καθιστά εξαιρετικά αυτοσυνειδητούς, αλλά ταυτόχρονα επιρρεπείς στην αμφιβολία και την υπερανάλυση, γιατί όταν βλέπεις τα πάντα με λεπτομέρεια, δεν μπορείς να αγνοήσεις ούτε τα λάθη σου, ούτε τις ατέλειές σου. Ένας βαθιστόχαστος δεν ρωτά μόνο «τι θέλω», ρωτά «γιατί το θέλω», «από πού προέρχεται αυτή η επιθυμία», «τι θα συνέβαινε αν το αποκτούσα ή αν το απαρνιόμουν». Αναλύουν την αγάπη, τον φόβο, τη φιλοδοξία, τη μνήμη, τα όνειρα και τις αποτυχίες, μέχρι να μπορούν σχεδόν να κρατήσουν αυτά τα αόρατα, αφηρημένα πράγματα στα χέρια τους. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία συχνά χάνουν τη χαρά του απλώς να υπάρχουν, ξεχνούν ότι μερικά πράγματα είναι για να τα αισθανόμαστε και όχι για να τα κατανοούμε. Συχνά θα δεις βαθιστόχαστους να περπατούν μόνοι, με ακουστικά ή βυθισμένοι στις σκέψεις τους. Δεν είναι η μοναξιά επιλογή, είναι ανάγκη. Η μοναξιά είναι η φυσική τους γλώσσα. Χρειάζονται χώρο για να αναπνεύσουν, να οργανώσουν τον εσωτερικό τους κόσμο, να επεξεργαστούν συναισθήματα και σκέψεις που οι άλλοι δεν γνωρίζουν καν ότι υπάρχουν. Αισθάνονται βαθιά ενώ φαίνονται ήρεμοι. Τα συναισθήματά τους κινούνται σαν ήρεμα, αλλά ισχυρά κύματα κάτω από την επιφάνεια. Μπορεί να κάθονται σε ένα καφέ κοιτάζοντας το κενό, ενώ στο μυαλό τους επαναλαμβάνεται μια στιγμή από 10 χρόνια πριν, αναρωτώμενοι τι αποκάλυψε για το ποιοι ήταν τότε. Αυτό δεν είναι αυτοτιμωρία. Είναι ανάλυση. Οι βαθιστόχαστοι δεν κρίνουν τον εαυτό τους όσο χαρτογραφούν τον ίδιο τους το νου, προσπαθώντας να κατανοήσουν πού ζουν κάθε συναίσθημα, κάθε σκέψη και κάθε φόβος. Αυτή η συνεχής χαρτογράφηση μπορεί να τους κάνει να φαίνονται αποσυνδεδεμένοι από την πραγματικότητα, όταν στην πραγματικότητα προσπαθούν να τη δουν από κάθε δυνατό πρίσμα. Μια ακόμα πιο συναρπαστική πτυχή των βαθιστόχαστων είναι ότι βιώνουν έντονα την υπαρξιακή σκέψη. Δεν αναρωτιούνται μόνο για τη ζωή τους, αλλά για τη ζωή καθ' αυτή, για τον χρόνο, το νόημα, τη συνείδηση, τη μοίρα, την ηθική και την ουσία της ύπαρξης. Τα ερωτήματα που τους απασχολούν δεν έχουν εύκολες απαντήσεις και αυτό τους ξεχωρίζει από τους κοινούς υπεραντιδραστικούς. Υπερανάλυση είναι το να ανησυχείς για το μέλλον. Βαθιά σκέψη είναι να αμφισβητείς την ίδια την πραγματικότητα, να παρατηρείς τις αόρατες γραμμές που συνδέουν κάθε γεγονός, κάθε συναίσθημα, κάθε επιλογή. Είναι η διαφορά ανάμεσα στο άγχος και στη συνειδητότητα, ανάμεσα σε έναν επιφανειακό παρατηρητή και έναν που κατανοεί την ουσία των πραγμάτων. Η υπαρξιακή διάσταση της σκέψης τους σημαίνει ότι νιώθουν ταυτόχρονα μικροί και τεράστιοι, ευάλωτοι αλλά και δυνατοί. Κατανοούν ότι η ζωή δεν δίνει πάντα απαντήσεις και ότι η αναζήτηση του νοήματος είναι συχνά πιο σημαντική από την ίδια την απάντηση. Αυτή η συνεχής αναζήτηση τους δίνει μια μοναδική ικανότητα να βλέπουν την ομορφιά και το βάθος ακόμη και στα πιο ασήμαντα πράγματα. Κάθε λεπτομέρεια αποκτά σημασία. Κάθε στιγμή γίνεται ευκαιρία για κατανόηση και αυτογνωσία.